Έλα, κάθισε, παππούλη. Ω, παλάκια. Μια φορά και έναν καιρό που λέτε, σε μια μεγάλη πολιτεία ζούσανε 4 αδέρφια. 3 κορίτσια και 1 αγόρι, το οποίο ήταν και το μεγαλύτερο από όλα τα αδέρφια. Πάμε, πάμε, μην αρούμε, μες στην αμαξά να μπούμε, μες στην αμαξά να μπούμε. Πάμε, πάμε, μην αρούμε, πάμε, πάμε, μην αρούμε, μες στην αμαξά να μπούμε, μες στην αμαξά να μπούμε. Πάμε, πάμε, μην αρούμε. Αδερφούλη μου, είσαι καταπληκτικός. Λοιπόν, για πείτε μου, τι θέλετε να σας φέρω μόλις επιστρέψω από την Κίνα. Κίνα! Τόσο μακριά θα πας. Μα Αυγούστα μου, είναι δυνατόν να βάλεις τον αδερφούλη μας να κάνει τόσο δρόμο με 5 ολόκληρα σακιά ρύζι? Πες κάτι άλλο. Τι να φέρει, τι να φέρει. Να μας φέρει κοσμήματα. Και ομπρελίνες. Για να τις ξεχνάς, Ναι. Εντάξει, εντάξει. Εσύ, αγάπη, δεν μου είπες. Τι θέλεις να σου φέρω. Εγώ, Ρίκο μου, δεν θέλω τίποτα. Το μόνο που επιθυμώ είναι να γυρίσεις σύντομα κοντά μας γερός και δυνατός. Το ξέρω ότι η επιθυμία όλων σας είναι να επιστρέψω σύντομα. Ζήτησε μου όμως και εσύ κάτι όπως οι αδερφούλες σου. Εντάξει, τότε θέλω ένα τριαντάφυλλο. Εντάξει, γλυκιά μου. Και εσύ, καλή μου νόνα. Να μας φέρεις ευχάριστα νέα, παλικάρι μου. Γεια σας τώρα. Καλή αντάμωση. Καλό παλικάρι μου και καλό σου ταξίδι. Τι μπορείς να κάνεις τώρα πια για μένα και την οικογένειά μου. Πολλά. Αρκεί να φανείς εντάξει απέναντί μου. Πες μου τι θέλεις. Κι εγώ είμαι πρόθυμος. Ζω μόνος. Εδώ και πολλά χρόνια. Κανείς δεν με πλησιάζει γιατί με φοβούνται. Κι όμως θέλω να με πιστέψεις, δεν είμαι τερασαλάνθρωπος σαν και σένα. Υπάρχουν στιγμές που νομίζω πως θα πεθάνω μόνος, χωρίς καμία συντροφιά. Ω, τι όμορφο φόρεμα! Δεν είναι πάρα πολύ ωραίο? Ναι! Τι ναι ήταν αυτό, τόσο χάλια είναι? Δεν είναι ωραίο? Ναι! Σας αρέσει σίγουρα? Ναι! Μαριανή! Σου αρέσει? Πάρα πολύ, δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω. Δεν θέλω να με ευχαριστείς. Θέλω να σε βλέπω χαρούμενη και ευτυχισμένη. Μα είμαι καλομουτέρας. Θέλω να ξέρεις ότι η δική σου χαρά μου δίνει δύναμη και κουράγιο. Το ξέρω και γι' αυτό δεν πρόκειται να με δεις ποτέ λυπημένη. Μου το υπόσχεσαι. Σου δίνω το λόγο μου. Από εδώ και πέρα η ζωή σου θα είναι ενωμένη με τη δική μου. Με τρομάζεις. Δεν θέλω να φοβάσαι. Όσο βρίσκεσαι στο κάστρο μου, κανείς δεν πρόκειται να σε πειράξει. Αχ, καλομουτέρας, γιατί να είσαι τέρας? Σε παρακαλώ. Κλαις. Όχι. Θα ήθελα να μου μιλήσεις για σένα. Νομίζω πως δεν είναι η κατάλληλη στιγμή. Πάλι δεν είναι η κατάλληλη στιγμή. Είμαι τόσο καιρό εδώ πέρα και κάθε φορά που σου λέω να μου μιλήσεις για σένα, κάθε φορά μου λες ότι δεν είναι η κατάλληλη στιγμή. Πότε Αυτό βλέπω κι εγώ. Πάλι ξαφανίστηκε. Και εμένα μ' άφησε μόνη μου. Φορέστε ρούχα γιορτινά, στο γάμο για να πάμε. Το τέλος έφτασε, παιδιά, και όλοι τραγουδάμε. Παντρεύεται η αγάπη μας με πρίγκιπα ωραίο, της τύχης ήταν γραφτό, ναι ήτανε μοιραίο. Την αδερφή μου δίνω εγώ, γυναίκα του να κάνει, που πάρουσετε και μπαμπά, να βάλουνε στεφάνι. Παιδιά θα κάνουμε όλα, το κάστρο θα γεμίσει, πολλές τραγούδια και χαρές και πάλι θα ζητήσει. Στη θεατρική παρέα που γιατί γιορτήκες σχολή, στη θεατρική παρέα να πιεστε κοντά μας όλοι, στη θεατρική παρέα να πιεστε κοντά μας όλοι, στη θεατρική παρέα που γιατί γιορτήκες σχολή, να πιεστε κοντά μας όλοι, Κυριακή γιορτήκες σχολή, στη θεατρική παρέα.